κρίση και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη μας πλήττει όλους. Όμως φαίνεται να πλήττει ιδιαίτερα κάποιες ομάδες πληθυσμού, ανάμεσά τους και οι γυναίκες. Παρόλο που οι γυναίκες πλήττονται το περισσότερο από ό,τι φαίνεται, ωστόσο υποεκπροσωπούνται στα κεντρικά και εθνικά όργανα συντονισμού, δράσης ή και διακυβέρνησης. Ποια βλέπεις να είναι η θέση της γυναίκας στη σημερινή κρίση και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη? Όλες τις προηγούμενες δεκαετίες έχουν γίνει πολλά βήματα για την ισότιμη συμμετοχή των γυναικών και στην εκπαίδευση και στην εργασία και στην πολιτική. Μένουν όμως πάρα πολλά ακόμα να γίνουν. Εδώ υπάρχει και μεγάλη αντίφαση. Ενώ οι γυναίκες έχουν καλύτερες επιδόσεις στην εκπαίδευση, μεγαλύτερη συμμετοχή στην τριτοβάθμια, αντιμετωπίζουν μεγαλύτερα προβλήματα στο χώρο εργασίας. Είναι οι πρώτες οι οποίες βρίσκονται εκτός του χώρου εργασίας και ξαναγυρίζουν στο σπίτι. Στο χώρο της πολιτικής, στα κέντρα λήψης απόφασης, τα πράγματα είναι ακόμη πιο δύσκολα. Γιατί συνεχίζει να υπάρχει το φαινόμενο αυτής της γυάλινης οροφής. Όσο πιο ψηλά ανεβαίνουμε, τόσο λιγότερες γυναίκες υπάρχουν και ας είναι ικανές. Υπ' αυτή την έννοια, όλοι οι πολιτικοί χώροι, ακόμη και ο δικός μου, η Αναλυτική Αριστερά, έχει ακόμη πράγματα να κάνει. Το μέτρο της ποσόστοσης, η θετική αυτή δηλαδή διάκριση που προβλέπει ένα συγκεκριμένο, ένα ελάχιστο ποσοστό συμμετοχής των γυναικών, είναι βασικό γιατί τους επιτρέπει να συμμετάσχουν σε αυτές τις διαδικασίες, μέσα από αυτές να ριζοσπαστικοποιηθούν και να παίξουν έναν πιο ουσιαστικό ρόλο ως το 50% και πλέον του πληθυσμού.